Καλημέρα φίλες και φίλοι, συνδρομητές και μη, θύματα/θύτες και ναρκισσιστές. Λέω ναρκισσιστές γιατί μέσα σε αυτούς τους 1000 και συνδρομητές, μέσα στην κοινότητά μας γενικά, υπάρχουν και ναρκισσιστές. Υπάρχουν 3 βασικοί λόγοι για τους οποίους βρίσκεται κανένας στην κοινότητα αυτή. Και όταν λέω κοινότητα εννοώ φόρουμ, κανάλια, ομάδες σχετικά με την ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας. Ο ένας ο λόγος λοιπόν που κάποιος μπορεί να βρίσκεται σε μια τέτοια κοινότητα, εισχωρεί σε μια τέτοια κοινότητα, είναι γιατί εδώ τον οδήγησε το ψαχτήρι που έκανε για να καταλάβει καλύτερα τον τοξικό άνθρωπο στη ζωή του. Έτσι, τον άνθρωπο αυτόν είναι που τον ταλαιπωρεί και τον στενοχωρεί πάρα πολύ. Ο δεύτερος ο λόγος που φέρνει κανέναν σε αυτή την κοινότητα είναι το ψαχτήρι που κάνουν για να καταλάβουν τι είναι που τους δυσκολεύει να νιώσουν ευτυχισμένοι, να νιώθουν χαρά, ή ψάχνουν να προσδιορίσουν και να διορθώσουν τις δικές τους αδυναμίες και τις δικές τους συμπεριφορές, ταυτόχρονα όμως γνωρίζοντας ότι έχουν υποστεί κάποιο είδους κακοποίησης. Και ο τρίτος ο λόγος είναι η περιέργεια. Οι άνθρωποι που έχουν μια περιέργεια να μάθουν τι σημαίνει ναρκισσισμός, γιατί είτε ο σύζυγος ή η σύζυγος ή το παιδί τους κατηγόρησε ότι είναι ναρκισσιστές. Αλλά δεν έχουν ιδέα τι σημαίνει. Αυτές λοιπόν είναι 3 ομάδες ανθρώπων που έχω καταλάβει ότι περιφέρονται. Αλλιώς, άμα δεν έχεις κανέναν λόγο, τι να πας να ψάξεις για ναρκισσισμό, πώς σε φέρνει ο δρόμος εκεί. Η απλή περιέργεια δεν μας βάζει σε τέτοιες διαδικασίες. Και θα μιλήσω ξεχωριστά για την κάθε ομάδα, ξεκινώντας από τους τελευταίους, τους ναρκισσιστές. Φίλοι μου ναρκισσιστές, είτε αποδέχεστε είτε δεν αποδέχεστε ότι είστε ναρκισσιστές, είτε σας κατηγορήσανε δικαίως αίτε όχι, γιατί συμβαίνει και αυτό. Στα ζευγάρια, σε όλους, δηλαδή πάνω στο θυμό και όταν ανάψουν τα αίματα, να πετάξουν κατηγόριες. Και μαλάκα θα σε πει και ναρκισσιστή μπορεί να σε πει. Ίσως και να σε είπε ναρκισσιστή ή ναρκισσίστρια, γιατί έχεις 1 ή 2 ή 3 συμπεριφορές που το άτομο, ο σύζυγός σου, δικός σου άνθρωπος, αναγνωρίζει. Γιατί άκουσε για τον ναρκισσισμό, ας πούμε, άκουσε για τη διαταραχή, άκουσε για τα χαρακτηριστικά και στο πέταξε στη μάπα. Δεν φταίς, μπορεί να μην φταίς, μπορεί να μην είσαι ναρκισσιστής. Μπορεί η συμπεριφορά σου όμως, ευκαιρία να κοιτάξεις και να μάθεις τι είναι αυτή η συμπεριφορά που έχεις, που μοιάζει με τον ναρκισσιστή. Ευκαιρία σου να την αλλάξεις, να την δουλέψεις και να την αλλάξεις. Αν όμως είσαι πραγματικά ναρκισσιστής και είσαι εδώ πέρα, θα τσιγκλίσεις, δεν υπάρχει περίπτωση, θα τσιγκλίσεις, θα αντιδράσεις σε κάποια βιντεάκια, δικά μου ή άλλων ανθρώπων, δεν έχει σημασία, όπου αναγνωρίζεις τον εαυτό σου. Αναγνωρίζεις τον εαυτό σου, όμως αυτό δεν σε πειράζει. Αυτό που σε πειράζει είναι η κριτική, η ανάλυση του ατόμου που εξηγεί για τον ναρκισσισμό. Νιώθεις εκτεθειμένος. Νιώθεις ότι σε πήραν πρέφα. Μπορεί και ίσως να νιώσεις ότι σου κάνουν προσωπικά επίθεση. Γιατί ακριβώς αναγνωρίζεις τα χαρακτηριστικά. Όχι. Μιλάμε για αυτή τη διαταραχή. Αν τυχαίνει να την έχεις, δυστυχώς είναι το δικό σου το θέμα να το λύσεις. Είναι δικό σου θέμα να το ψάξεις εάν και εφόσον θέλεις να αλλάξεις. Αλλά δεν υπάρχει και κανένας λόγος να κάτσεις να κατηγορήσεις την δουλειά αυτών που ενημερώνουν τους υπόλοιπους. Βλέπω τώρα τελευταία πολλοί YouTuber που ασχολούνται με αυτό το θέμα δέχονται επίθεση. Γιατί από την στιγμή που αρχίζουν και ξυπνάνε, που ξυπνάει ο κόσμος και αρχίζει και μαθαίνει, όπως το μαθαίνουν τα θύματα τι είναι ναρκισσιστική διαταραχή,
Έτσι το μαθαίνουν και οι θύτες. Έτσι μαθαίνουν και για τη διαταραχή αυτή είναι οι θύτες. Το ξέρω ότι πρέπει να είναι πάρα πολύ δύσκολο να δεχτείς ότι έχεις κάποια διαταραχή πρώτον, κυρίως όταν νομίζεις ότι είσαι καλύτερος από όλους και είσαι τέλειος, χωρίς κανένα ελάττωμα. Δυστυχώς όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Σε σένα λοιπόν απευθύνομαι και λέω, πριν βγάλεις σχολή κάτω από τα βίντεο όλων αυτών των ανθρώπων που ασχολούνται με την ενημέρωση, ψυχολόγοι ή μη, δεν έχει σημασία, να κοιτάξεις τον εαυτό σου τον καθρέφτη. Και αν δεν σ' αρέσει η περιγραφή που δίνουμε για το άτομό σου, όχι προσωπικά πάλι το λέω, αλλά εσύ αναγνώρισες τον εαυτό σου, ξεκόλα, γιατί τα θύματά σου έχουν το δικαίωμα να μάθουν. Έχουν το δικαίωμα να προστατευτούν από τη συμπεριφορά σου. Και αν δεν σ' αρέσει αυτό που ακούς, μην συνεχίσεις να το ακούς. Τρελαίνομαι, παιδιά, τρελαίνομαι όταν βλέπω ότι κατηγορούν τα βιντεάκια σου, κατηγορούν αυτά που λες και συνεχίζουν και σε κοιτάνε. Παραθυράκια είναι το YouTube. Επιλέγεις ποιο παραθυράκι θα ανοίξεις. Ψάξε αυτό που θα σου δώσει χαρά και ενδιαφέρον. Μη σπαταλάς την αρνητική σου ενέργεια, αλλά τι λέω τώρα, και μην την προωθείς σε άλλους, μην την φορτώνεις σε άλλους. Στην αρχή που έκανα τα βιντεάκια είχα κάνει ένα βίντεο όπου με είχε πιάσει μια ανησυχία, δηλαδή με προβλημάτιζε το γεγονός ότι ο κόσμος ενημερώνεται για την ναρκισσική διαταραχή και το κάνουμε τόσο φανερά. Γιατί σκεφτόμουν, ωραία, εάν εμείς δίνουμε όλες τις πληροφορίες για τις συμπεριφορές των ναρκισσιστών και ο ναρκισσιστής ο ίδιος παρακολουθεί, μήπως αυτό τον κάνει να αλλάξει τακτικές και έχουμε πάλι να ψάξουμε όλες αυτές τις τακτικές από την αρχή. Είναι όπως όταν βγαίνει σήμα και προειδοποιούμε στον κόσμο, ας πούμε, ότι οι κλέφτες σπιτιών, ας πούμε, έχουν μια καινούργια τεχνική για να μπουν να κλέψουν το σπίτι σου, για να σε παρακολουθήσουν. Σε παρακολουθούν έτσι, σου λένε αυτό, σου παίρνει ένα τηλέφωνο εκεί, δεν ξέρω, διάφορα έτσι. Υπάρχουν αναδιαστήματα, διάφορες τεχνικές που χρησιμοποιούν για να μπουν πιο εύκολα στο σπίτι σου και να σε κλέψουν. Και λες τώρα, άμα το λέμε στις ειδήσεις, θα το μάθουν ότι τους ανακαλύψαμε. Θα το μάθουν ότι ξέρουμε ότι αυτή είναι τεχνική, ας πούμε. Εάν μάθουν ότι το ξέρουμε, θα αλλάξουν τεχνική. Και να πάλι από την αρχή. Ακριβώς αυτό το ίδιο πράγμα. Δηλαδή φοβόμουν ότι είναι πόσες οι βασικές λειτουργίες τεχνικές της ναρκισσικής διαταραχής, των ναρκισσιστών μάλλον. Είναι 9, 10, ξέχασα κιόλας. Εάν τους το πούμε ότι τους καταλάβαμε, ότι άμα συμπεριφέρονται έτσι, δεν θα το διορθώσουν κιόλας λίγο. Απλώς δεν θα διορθώσουν το χαρακτήρα τους, δεν θα διορθώσουν αυτό το δόλιο κακό χαρακτήρα τους, αλλά θα διορθώσουν θα προσέχουν πιο πολύ τον τρόπο τους, τον τρόπο που το κάνουν. Άρα τους βοηθάμε να εξελιχτούν μέσα στη διαταραχή τους, μέσα στην κακοποίηση. Μπράβο, βοηθάμε να εξελιχθεί η κακοποίηση ενημερώνοντάς τους ότι γνωρίζουμε. Αυτός ήταν ο φόβος μου στην αρχή. Δεν γίνεται όμως, δεν πιστεύω ότι γίνεται. Δηλαδή, και να του πεις του ναρκιστή ότι ξέρεις τι, σε έχω καταλάβει. Εμένα ψέματα μη μου λες, εμένα μη με κοροϊδεύεις, εμένα μη με δουλεύεις, ας πούμε. Την άλλη μέρα θα κάνω το ίδιο πράγμα. Ο ναρκισσιστής δεν αλλάζει. Πράγμα που σημαίνει δεν διορθώνει τα λάθη του. Πρώτα απ' όλα δεν τα αποδέχεται κιόλας τα λάθη του για να τα διορθώσει. Λοιπόν, ένας άνθρωπος που δεν αλλάζει και δεν διορθώνει τη συμπεριφορά του, δεν εξελίσσεται. Άρα πώς θα εξελιχθεί σαν ναρκισσιστής? Ακόμα και σαν ναρκισσιστής δεν μπορεί να εξελιχθεί πια. Από πολύ νωρίς δοκιμάζει όλες τις τακτικές του. Δηλαδή, όταν μόλις ενηλικιωθεί, τελείωσε. Αυτός είναι. Δεν εξελίσσεται μετά. Ούτε σε καλύτερο ναρκιστή, ούτε σε καλύτερο άνθρωπο, αλλά ούτε σε καλύτερο ναρκιστή. Το μόνο που μπορεί να εξελιχθεί είναι σε έναν πιο κακό ναρκισσιστή. Απλώς.
πιο εκδικητικό ναρκισσιστή, πιο επιθετικό ναρκισσιστή. Τα θύματα λοιπόν. Υπάρχουν δύο κατηγορίες θυμάτων. Υπάρχει το θύμα, το οποίο μεγάλωσε σε φυσιολογική οικογένεια, πολύ σωστά, πολύ δημιουργικά, πολύ σίγουρα, πολύ όλα. Σε αυτό το παιδί καλοσύνη μάθαν οι γονείς, να αγαπάς τους πάντες, να σέβεσαι τους πάντες, να δίνει, να προσφέρει, να βοηθάει, να εξυπηρετεί. Είναι πολύ καλό. Καλός στόχος για έναν ναρκισσιστή. Είναι ό,τι πρέπει για έναν ναρκισσιστή. Λοιπόν, δεν είναι σίγουρο πάντα ότι μεγάλωσες με ναρκισσιστές γονείς για να καταλήξεις να παντρευτείς έναν ναρκισσιστή ή μία. Όχι. Είσαι απλά ένας καλός άνθρωπος, ο οποίος την πάτησες. Υπάρχουν τα θύματα τα οποία ναι μεν μεγάλωσαν σε τέτοια οικογένεια, ναι μεν κατέληξαν με τέτοιο σύζυγο, είναι θύματα, κανένας δεν το αμφισβητεί, της ψυχολογικής και συναισθηματικής κακοποίησης, αλλά επειδή παραμαζέψανε, παραρουφήξαν αυτή την κακιά ενέργεια, ξεθόριασε λίγο η συμπεριφορά του ναρκισσιστή, του τοξικού αυτού ανθρώπου, απάνω τους. Και μπαίνουν στη δεύτερη κατηγορία ανθρώπων. Είναι η κατηγορία ανθρώπων οι οποίοι είναι θύματα και καταλήγουν να κακοποιούν και αυτοί με τη σειρά τους. Να γίνονται τοξικοί και αυτοί σε άλλους. Μάνα μου ναρκισσίστρια, γίνομαι εγώ τοξικιά στα παιδιά μου. Μπορεί να μην είμαι ναρκισσίστρια, αλλά πιο παλιά τα έχω κάνει αυτά τα βιντεάκια όταν ψαχνόμουν γι' αυτό. Γιατί κυρίως δεν ψάχναμε μόνο για τη μάνα μου, ψάχνοντας για τη μάνα μου κατάλαβα τον εαυτό μου, κατάλαβα πολλά για τον εαυτό μου. Δηλαδή ήταν φως φανάρι ότι αντέγραφα τη μητέρα μου στη συμπεριφορά μου. Βεβαίως και δεν ήθελα να της μοιάσω καθόλου. Βεβαίως και δεν θεωρούσα ότι ήμουν κακός άνθρωπος, αλλά οι συμπεριφορές μου δεν ήταν καλές. Οι συμπεριφορές μου στενοχωρούσανε τα παιδιά μου, τον άντρα μου. Στενοχωρούσανε τους άλλους. Συνήθως είναι και πιο κοντινή, έτσι, δεν μας παίρνει με άλλους γύρω-γύρω. Τους οικείους ανθρώπους βγάζεις αυτή την χολή, γιατί είναι χολή, είναι πικρία που έχεις φάει τόσα χρόνια και έχει σιτέψει μέσα. Το να είσαι θύμα θήτης, έχουμε και εκεί δύο έκδοχες. Από τη μία έχουμε τους ανθρώπους, όπως ήμουν και εγώ, βλέπουνε ότι ασυνείδητα αντιγράφουνε, ότι ασυνείδητα η κακοποίηση τους έχει κάνει κακοποιητικούς ως προς τους άλλους, που βλέπουν τα λάθη τους, που τα παραδέχονται κιόλας, ντροπή ξεντροπή, το παραδέχεσαι. Εκεί είναι, δεν μπορείς να τραβήξεις κουρτίνα και να πεις δεν είσαι άγια, έχεις τα λεπτώματά σου, έχεις κολλήσει τα τσιμπούρια από την άλλη και τα μεταφέρεις και αλλού. Άρα, κερδίζουμε χρόνο, το παραδεχόμαστε και έχουμε όλο το δρόμο μπροστά μας να το δουλέψουμε, να διορθώσουμε τον εαυτό μας. Και όπως ξέρουμε, yin-yang, έτσι. Η ιστορία με τον λύκο, ποιον λύκο ταΐζεις, τον άσπρο ή τον μαύρο, την ξέρετε την ιστορία. Όποιος δεν την ξέρει, θα την ψάξει να την βάλω από κάτω. Έτσι είναι. Έχουμε το κακό μέσα μας και έχουμε και το καλό μέσα μας. Ποιο τρέφουμε, ποιο δουλεύουμε, ποιο προσπαθούμε να διώξουμε από μέσα μας. Λοιπόν, έχουμε τώρα την κατηγορία όπου είναι θύματα, είναι και θύτες, αρνιούνται να δούνε την κακοποιητική του συμπεριφορά. Γιατί θα αγκαλιάσουν αυτό το ρόλο του θύματος τόσο δυνατά, αρνιώντας κάθε λάθος τους. Αυτοί οι άνθρωποι μένουν προσκολλημένοι τόσο έντονα στο ρόλο του θύματος, που όσο πιο πολύ θυματοποιούν τον εαυτό τους, τόσο πιο πολύ φέρονται τοξικά ως προς τους άλλους. Γιατί βρίσκονται σε μια κατάσταση παράνοιας. Αισθάνονται πάρα πολύ εύκολα παραμελημένοι, βγαλμένοι εκτός παιχνιδιού. Με αυτούς τους ανθρώπους κάνεις πολύ εύκολα φιλία, γιατί πέφτεις στην παγίδα,
σαν θύματα έχουν πολλά κοινά μαζί σου, μα πάρα πολλά κοινά μαζί σου. Καταλαβαίνόμαστε. Σαν θύματα συμπαραστικόμαστε ο ένας τον άλλον. Εμψυχώνουμε ο ένας τον άλλον. Δηλαδή είναι πάρα πολλά τα πράγματα που σε κάνουν να γίνεις φίλος, να ανοιχτείς, να αφαιθείς με αυτούς τους ανθρώπους. Αλλά στην ουσία τις πληγές τους δεν τις δουλέψανε ποτέ. Οριστικά, βαθιά, δυνατά, για να παραδεχτούν ότι δεν επηρεάζει τη συμπεριφορά τους προς τους άλλους. Είναι πολύ δύσκολο λοιπόν με ανθρώπους που είναι θύματα, έτσι, και έχουν πολλές αγκίδες, τις οποίες δεν έχουν βγάλει ποτέ. Και κάθε φορά που τον ακουμπάς, δηλαδή στο λάθος σημείο, και ακουμπάς την αγκίδα, κάτι παθαίνει. Και εκεί έχουμε παράλογες αντιδράσεις από θύματα. Παράλογες και τοξικές αντιδράσεις όμως, προσέξτε με. Το πώς διαχειριζόμαστε τα προβλήματα που εμφανίζονται στη ζωή, γιατί η ζωή είναι γεμάτο προβλήματα συνέχεια. Οι σχέσεις δεν είναι εύκολα. Ο καθένας σκέφτεται όπως τα βλέπει από το δικό του μάτι. Έχει έναν δικό του εγκέφαλο που αναλύει τα πράγματα. Εάν δεν βάλουμε λίγο νερό στο κρασί μας και δουλέψουμε την δική μας συμπεριφορά, δεν μπορούμε να πηγαίνουμε συνέχεια και να γρινιάζουμε για τη συμπεριφορά των άλλων. Όταν έχω διαμάχη με κάποιον ή όταν έρχομαι σε κόντρα με κάποιον, πιο παλιά η αντίδρασή μου ήταν πευθείας δηλαδή, σαν ταύρο σε γελοπολείο. Έσκυβα κεφάλι και όρμαγα. Περασπίζοντας τον εαυτό μου, έκανα επίθεση. Δηλαδή, αρνούμενη να γίνω θύμα οποιοδήποτε, γινόμουν θήτης. Του δίνω να καταλάβει, άδες. Το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα. Δεν κοιτάμε τις συμπεριφορές μας. Το ότι μας μάθανε να αναρωτιόμαστε συνέχεια μήπως έκανα κάτι λάθος, δεν είναι κακό. Ο καθένας μας θα πρέπει να αναρωτιέται πού έφτεξα εγώ. Κάπου πρέπει να έφτεξα κι εγώ. Δεν μπορώ να ρίξω όλο το σφάλμα στον άλλον. Κάπου κάτι έκανα κι εγώ λάθος. Αυτό είναι κάτι που έμαθα με τα χρόνια. Τώρα το κάνω αυτό. Δεν το έκανα πριν 10 χρόνια. Το κάνω τώρα τα τελευταία 6-7 χρόνια. Είναι human. Είναι ανθρώπινο. Να αναρωτιέσαι και να μπαίνεις. Αυτό που λέμε ενσυναίσθηση δεν είναι απλή κουβέντα. Ενσυναίσθηση σημαίνει να μπαίνεις στα παπούτσια του αλλού. Δηλαδή ακόμα κι αν υπερασπίστηκες τον εαυτό σου, μπαίνεις στα παπούτσια του αλλού για να βρεις μήπως και η δικιά σου συμπεριφορά πόνεσε τον άλλον. Είναι ευθύνη μας να έχουμε πιο ξεκάθαρες σχέσεις. Να δίνουμε στον άλλον το 100% της προσωπικότητάς μας και όχι να φοράμε μάσκες. Και να δίνουμε στο δικαίωμα στον άλλον να σε επιλέξει ή να μην σε επιλέξει. Για παρέα, για σύζυγο, για οτιδήποτε. Τέλος πάντων, για συνέτρο, για οτιδήποτε.